Σήμερα θα δούμε το παπούτσι ασφαλείας της Base, το μοντέλο Athens. Είναι από τη σειρά Run at Work, τρέχω στη δουλειά. Παιδιά, είναι το πιο άνετο παπούτσι. Κοστίζει 92 ευρώ, είναι λίγο πιο ακριβό από τα υπόλοιπα, αλλά η ποιότητα που προσφέρει και η άνεση, πρέπει να προσέχουμε τα πόδια μας 8-10 ώρες στη δουλειά. Πραγματικά είναι σαν να πετάτε. Πολύ ελαστικό, πολύ άνετο, πολύ μαλακή σόλα, προστασία δακτύλων S3, αντιβακτηριδιακή η φόδρα, δεν μυρίζει, υπάρχει ειδική τεχνολογία. Βλέπουμε εδώ είναι τα high flaps, είναι μοναδικό της Base που βοηθάει ακόμα περισσότερο στο περπάτημα. Δύο ξεχωριστά πέλματα, μπορείτε να σκύβετε, να κάνετε οτιδήποτε. Τι άλλο, παιδιά, έχει ακόμα μέχρι και ειδικό τελείωμα στο πίσω μέρος για την οδήγηση, να στέκεται σε συγκεκριμένο σημείο πολύ άνετα. Πάμε λίγο να το φορέσουμε. Εντάξει, είναι και όμορφο, το λαχανί του, το μαύρο δεν λερώνει. Εντάξει, άνετα πας και για καφέ, πραγματικά το φοράς όλη μέρα, δεν κουράζει καθόλου. Ό,τι δουλειά και να κάνετε, είτε είστε στα γόνατα, είτε πάτε να ανέβετε σκαλοπάτια, πραγματικά είναι πάρα πολύ άνετα. Είναι μια πολύ καλή επένδυση για την άνεσή σας, την υγεία σας, τα πόδια σας, την ασφάλειά σας πάνω απ' όλα. Και το ότι είναι παπούτσια ασφαλείας δεν σημαίνει ότι το φοράνε μόνο κάποιοι που εργάζονται σε πολύ επικίνδυνα επαγγέλματα, είτε είστε στις μεταφορές, είτε απλά σε μια αποθήκη, είτε ηλεκτρολόγος, είτε υδραυλικός. Είναι πάρα πολλά τα επαγγέλματα που τα χρειαζόμαστε και ειδικά με αυτή την άνεση ξέρεις ότι θα πας και θα επιστρέψεις σπίτι ξεκούραστος και ασφαλής. Δείτε το στο aravidis.gr μαζί με πολλά ακόμη.